είναι από τους πιο δυνατούς παίχτες. Μπορεί να είναι και ο καλύτερος παίχτης. Δεν θα το κρίνω εγώ αυτό. Είναι κάτι το οποίο. Αυτή είναι η άποψή μου. Όχι, θέλω να μου πεις αν θεωρείς τελικά ότι είναι όντως ένας. Ποιος είναι ο καλύτερος παίκτης? Δεν θα πω ποιος είναι ο καλύτερος, γιατί ο καλύτερος είναι αποτέλεσμα στο χρόνο. Δηλαδή θα πρέπει να κάτσουν όλα τα παιδιά τον χρόνο που κρατάει το Survivor για να σου πω ποιος είναι ο καλύτερος. Πάει αυτό. Ο καλύτερος επίσης βγαίνει από ένα σύνολο πραγμάτων. Δεν βγαίνει μόνο αγωνιστικά, γιατί αγωνιστικά. Όταν έφυγα εγώ ήμασταν στην ίδια θέση στα στατιστικά. Επίσης θέλω να σου πω ότι δεν θα ήθελα ποτέ τον Αγγελόπουλο αντίπαλό μου, γιατί είναι πάρα πολύ δυνατός. Οπότε γιατί να τον στείλω απέναντι? Γιατί δεν τον αντέχατε στη συμβίωση για κάποιο λόγο. Εγώ αυτό δεν έχω καταλάβει, ρε εσύ. Ήσασταν μια ομάδα που ψηφίζατε και ήταν ο άλλος κάθε Κυριακή υποψήφιος προς αποχώρηση. Σας δίνετε η ευκαιρία με το μαγικό αυτό ραβδάκι που θέλετε να παίξει. Δεν ήταν υποψήφιο. Καταρχήν δεν ήταν μόνο ο Αγγελόπουλος. Ναι, αλλά φαινόταν, ρε παιδί μου. Φαινόταν όμως από τη συμπεριφορά της ομάδας, φαινόταν μια προτίμηση, αν θέλεις, πώς να σου το πω, στοχοποίηση προς το πρόσωπο του Αγγελόπουλου και η οποία ενισχύθηκε κιόλας και από κάποια σχόλια που έκανε η Σόφη, από κάποια υπονοούμενα που αφέθηκαν. Σου λέω για να καταλάβεις λιγάκι περίπου εμείς τι εισπράττουμε, έτσι. Νομίζω ότι όλα τα παιδιά προστάτεψαν είτε το Γιώργο Αγγελόπουλο, είτε το Γιάννη Σπαλιάρα, είτε εμένα, από ό,τι έχω δει. Νομίζω όλα τα παιδιά είχαν την αξιοπρέπεια να προστατέψουν, τουλάχιστον στην εικόνα την τηλεοπτική τους στο κοινό, να προστατέψουν χωρίς να λένε κάτι σοβαρό ή κάτι ενδεχομένως που να τους ενοχλεί πολύ. Έστω και για μένα. Μπορεί να έκανα κάτι που να ενοχλούσε πολύ. Θα μπορούσαν να το πούνε στην τηλεόραση. Δεν το έκαναν. Άρα λοιπόν όλοι προστάτεψαν τηλεοπτικά τους συμπαίχτες τους. Όταν ξέρεις ότι κάποιος πρέπει να φύγει, κάποιος πρέπει να πάει από την αντίπαλη ομάδα, κάτι πρέπει να γίνει τέλος πάντων, πολλές φορές κοιτάς και τη λεπτομέρεια. Εγώ αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι γιατί να είναι τόσο κακό το να ψηφίζεις κάποιον. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί να πιστέψεις ότι είναι αδύναμος για να τον ψηφίζεις. Ότι χρειάζεται τη βοήθεια του κοινού. Ότι τον προστατεύεις. Είναι πάρα πολύ δυνατή προσωπικότητα ο Γιώργος Αγγελόπουλος, πάρα πολύ δυνατός παίχτης. Όλοι μας συζητήσαμε κάθε πρόβλημα. Το συζητήσαμε, το βάλαμε στο τραπέζι με κλειστές κάμερες και προσπαθήσαμε να δώσουμε λύσεις για να είμαστε παρέα, όλοι μας. Δεν δημιουργήθηκε καμία κλίκα με αποτέλεσμα να κάνεις κακό σε έναν άνθρωπο. Καμία. Αυτό το υπογράφω. Δημιουργήθηκαν φιλίες μέσα εισαγωγικά με κοινά ενδιαφέροντα. Δηλαδή εγώ το Λάμπρο το Χούτο μπορούσα να κάτσω όλη μέρα γιατί μιλούσαμε για τα παιδιά μας. Μιλούσαμε για το ποδόσφαιρο. Ο Γιάννης ο Σπαλιάρας μπορούσε να μιλάει με τον Γιώργο τον Αγγελόπουλο. Πες μου τι λένε πολλοί. Όχι, πολλοί λένε, ρε παιδί μου, ότι ο επόμενος που έφυγε με το Χούτο, δηλαδή τον πήρε η μπάλα εξαιτίας της δικής σας σχέσης. Αν τον πήρε η μπάλα. Τον έχουν αποκαλέσει ναι, και χάτσικο, έτσι, μέχρι και σκυλάκι χανταμπάκι. Ναι, αν λοιπόν η μπάλα τον πήρε επειδή έκανε παρέα μαζί μου, νομίζω άδικα το παιδί. Αν ο Λάμπρος έφυγε γιατί ο κόσμος θεώρησε ότι ήταν αδύναμος για την επιβίωσή του στο παιχνίδι, το οποίο είναι, λέγεται Survivor και είναι ποιος θα επιβιώσει, νομίζω ότι έφυγε